ξημέρωμα στο λιμάνι της Ραφίνας. Τα χωριά του Κορφείου στη Νότια Άνδρο σε γεμίζουν χαρά κι αν τα ανακαλύψεις θέλει σχεδόν αιμονικά να τα ξαναβλέπεις. Όπως είχαμε υποσχεθεί το 2023, γυρίσαμε λοιπόν σε αυτά για να απολαύσουμε ξανά χρώματα, καινούριες εικόνες, ιστορίες από ανθρώπους και μια φύση μοναδική που μοιάζει να αντιστέκεται στις ειρήνες των καιρών. Περάσαμε τον Κάβο Ντόρο και το φάρο του Αράπη που χτίστηκε στην ομώνυμη βραχονησίδα το 1925. Αφήσαμε πίσω το στενό του Καφιρέα και μετά από ένα σύντομο ταξίδι από το Γαύριο, το λιμάνι της Άνδρου, μπήκαμε στον ήσυχο εκείνη τη μέρα γυαλό, την παραλία του Κορφείου, που κάποτε η σκάλα του, το μικρό ελιευτικό καταφύγιο, φιλοξενούσε εκατοντάδες ψαράδες. Ανεβήκαμε με το τζιπ προς τη Ράχη, όπως λέγεται αυτό το βουνό, και περάσαμε γρήγορα από το ξοκλήσι του Άι Γιάννη που έχει μια εκπληκτική πανοραμική θέα προς το Κόρφι. Ρίξαμε μια ματιά στο ακροτήρι του κάτω κόσμου, όπως αναγραφόταν στους χάρτες μέχρι περίπου το 1970, το ίδιο ακροτήρι που τελευταία λέγεται Κάβος του Οριγίνου, στη μνήμη ενός ανθρώπου που πήγε και έζησε σε αυτό τον απομονωμένο χώρο. Τι ψάχνει άραγε κανείς, κατεβαίνοντας προς τις Κρεμμύδες? Αυτή είναι μια από τις πιο απόμακρες παραλίες στην Άνδρο. Το τζιπ αγκομαχά σε κάθε στροφή. Είτε όποιοι λένε πως εδώ έβγαιναν κρεμμύδια ξακουστά. Σιγά σιγά βλέπεις το μεγάλο υγρότοπο. 54 στρέμματα, από τους μεγαλύτερους στην Άνδρο. Κάποτε ήταν ένα έλος με μεγάλο καλαμιώνα. Φτάσαμε στο ακροτήρι του Άι Γιάννη με την ομώνυμη εκκλησία, όπου κάθε φθινόπωρο γίνεται μεγάλο πανηγύρι που το τιμούσαν όχι μόνο οι κάτοικοι του γειτονικού χωριού των Αηδονιών, αλλά και τινιακοί που περνούσαν το στενό Ανδρουτίνου με βάρκες. Αυτό για την ώρα είναι ένα από τα πιο άγρια και απάτητα ισοστοπία στην Άνδρο. Απαγορεύεται το κυνήγι, το άναμα φωτιάς και οι βόλτες στην άμμο με αυτοκίνητο ή μηχανή. Τα ειδόνια
Είναι ένα αρχοντοχώρι με αρκετούς πύργους ως και σήμερα. Είχαν 162 κατοίκους το 1971 και 81 το 2021. Οι πιο πλούσιες οικογένειες αρχικά στα Ιδόνια ήταν η Βελαγραμμάτικα και Ενταπόντε, ευγενών επί ενετοκρατίας, που μάλλον ήρθαν εδώ πιο νότια στο ξεκίνημα της νεότερης ιστορίας, όταν το νησί πέρασε σε Οθωμανικά χέρια. Στην κατοχή ήταν στιγμές που και τα νέα παιδιά ήθελαν να ζήσουν. 4 κορίτσια από τη χώρα ξεκίνησαν μέσα στον πόλεμο να πάνε να δουν τη φίλη τους στα Ιδόνια. Ξεκινήσαμε με τα πόδια ξημερώματα για το Κόρφι. Περάσαμε, σκέψου τώρα, Ασυνετή, όλα αυτά και κατεβήκαμε από μονοπάτια, στο γυαλό. Όχι, είχε έναν δρόμο, αλλά όχι πάει αυτοκίνητο. Και πήγαμε λοιπόν στα Ιδόνια απέναντι, όχι στο Κόρφι, ακόμα πιο μακριά. Ναι, πιο μακριά βέβαια, να περάσεις όλο το γυαλό και απέναντι ήταν τα Ιδόνια και πηγαίναμε με εκδρομή. Έτσι εκδρομή ξεκινήσατε. Βέβαια. Και πού χορέψατε, στα Ιδόνια? Τα Ιδόνια. Και πού μείνατε? Στο σπίτι της Σοφίας, της Ζαρμπή, που σου λέω. Και ήταν οδοντίατρο στο σπίτι. Είχε γραμμόφωνο εκεί? Ναι, είχανε. Βέβαια, για να χορέψαμε και να κουλτουρδίσαμε. Νιάτα, ξέρεις, βράσαμε τα φασόλια, τέλος πάντων, ότι είχαμε εμείς και φάγαμε και χορό και μάλιστα έρχεται ο αδελφός του Ζαρμπή, του φαρμακοποιού, ήταν καπετάνος. Και ήρθε λοιπόν, γιατί ήταν συγγενείς, ήταν πρώτα εξαδέλφια με τη Σοφία που σου λέω. Και λέει, να μην βασκαθεί. Πώς αντέχετε να έρθετε από τη χώρα με τόσο δρόμο και να το στήσετε και στο χορό και όλα. Αυτό ήταν, το έκανε εντύπωση του καημένου. Όλοι είναι πεθαμένοι. Πόσο χρονών ήσασταν τότε, 15 εκεί? Τόσο, τι θα μου πει. Πλούσια οικογένεια και η οικογένεια Μπίστη, τελευταίος άρχοντας από την οποία ήταν ο Μιχαλάκης Μπίστης, που ζούσε μέχρι πρόσφατα στο χωριό. Από την οικογένεια αυτή κατάγεται και ο Αλέξανδρος Πίστης, γεννημένος το 1852 στα Ιδόνια, μορφή του ελληνικού θεάτρου τον 19ο αιώνα, που άρχισε ως ηθοποιός στη Σύρο και κατέληξε με δικό του θίασο την πρόοδο στον Πειραιά. Ο ποταμός είναι η πιο μεγάλη πηγή στα Ιδόνια, με τα μαρμάρινα ανάγλυφα που λέγεται πως κάποτε ήταν στο τέμπλο του ναού των Αγίων Πάντων. Με τα Ιδόνια σχετίζεται και ο γεννημένος το 1848 Ιωάννης Κουμέλης, αρχιτέκτονας που σχεδίασε τη Βαρβάκιο αγορά στην Αθήνα. Ενώ ένας άλλος Κουμέλης, ο Εμμανουήλ, γεννημένος το 1857, ήταν ζωγράφος. Στο Αμονακλιού ξεχωρίζει ο ναός των Ταξιαρχών, εκεί όπου τάφηκε ο Ζήνων Βελαγραμμάτικας,
και η Αγία Ειρήνη, η παλιά ενορία που έχει λίγο πιο κάτω και τον Άγιο Δημήτριο. Στο Αμονακλιού η επαφή με τη φύση είναι ακόμη πιο έντονη. Ακόμη και οι πέτρες που βούλιαξαν είναι σαν να μιλούν στην ψυχή σου. Εντυπωσιακό το τοπονυμικό της περιοχής στους χάρτες του 19ου αιώνα. Αναφέρονται οικισμοί όπως Αμονακλιός, Καμίνια, Χαλκαίο, Κεραμιό, να τα ενδοσμένα άραγε από ασχολίες των κατοίκων. Μα πού κρύφτηκε σήμερα τόσος ανθρώπινος μόχθος? Οι Ενετοί άρχισαν να κυριεύουν τις Κυκλάδες μετά την 4η Σταυροφορία, περί το 1212 με 1214. Στην Άνδρο η Ενετοκρατία τελειώνει τον 16ο αιώνα. Αρχικά την καταλαμβάνει ο γεννημένος στη Λέσβο ναύαρχος του Οθωμανικού στόλου και πρώην κουρσάρος Χαϊρεντίν Μπαρμπαρόσα το 1537 ή το 1539 και μετά το 1566 η Άνδρος ενσωματώνεται οριστικά στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Η οικογένεια Βελαγραμμάτικα, βενετικής καταγωγής, μάλλον με γαλλικές ρίζες, ήταν η πιο εύπορη του Αμονακλιού, με επειργόσπιτο στο χωριό που σώζεται ακόμη και σήμερα. Το επίθετο αυτό υπήρχε και στη Σύρο και σε άλλα νησιά του Αιγαίου. Ένα μέλος της οικογένειας Βελαγραμμάτικα, ο Δημήτριος Νι Βελαγραμμάτικας, ήταν μέλος της φιλικής εταιρείας, όπως και ο Λεόντιος Γάμα Καμπάνης από το Κόρθι, σπουδαγμένος στις Κιδωνιές. Τα μούρα είναι άφθονα, μα πεσμένα σχεδόν όλα κάτω. Κάποτε, πριν διαδοθεί η μπύρα, οι άνθρωποι εδώ τα χρησιμοποιούσαν για να κάνουν μουρόρακο.
Στη μεταβυζαντινή εκκλησία του Ταξιάρχη στο Αμονακλιού υπάρχουν και τμήματα γλυπτών υψηλής ποιότητας. Ο Μουσιώνας, ή πιο σωστά Μοσχιώνας, πήρε το όνομά του από τις μοσκές, αγριοτριανταφυλλιές που υπήρχαν άφτονες στην περιοχή. Τελευταία, πολλά από τα σπίτια του Άνω Μοσχιώνα συντηρήθηκαν εντυπωσιακά και τώρα είναι ένας από τους πιο ωραίους πέτρινους οικισμούς στην Άνδρο. Τελευταία στο Μοσχιώνα λέγεται πως έχουν επενδύσει και Ελβετοί. Μοιάζει πραγματικά με ένα χωριό οχυρωμένο. Τα χρώματα της βουκαμβίλιας στον ήλιο είναι μοναδικά και ταιριάζουν απόλυτα με τις πέτρες του χωριού. Τα πολύ στενά περάσματα μες στο Μοσχιώνα έχουν κάτι υποβλητικό. Είναι πραγματικά ένα χωριό οχυρωμένο. Από το Αμονακλιού προς το Μοσχιώνα πετύχαμε και το μάζεμα των σταφυλιών. Η περιοχή αυτή παραμένει μια από τις πιο αγροτικές στην Άνδρο. Συνήθως αυτά που δοκιμούν εδώ είναι το ποταμής, διότι βγάζει γράδα πολλά, ανεβάζουν ποτές χωρίς να το χώσεις. Από πίσω είναι το οδύβι και μετά έχουμε και κάτι πάλες αυτοκίες, τα μαυροφάσεις, κάτι αυτό, τα μαυρόφα. Το ποτάμι
ποταμής είναι μια ιδιότητα που μπορεί να φτάσει 18 βαθμούς. Στον κάτω Μουσιώνα, ο Σαμουήλ Πλασίνης, ο επωνομαζόμενος Καζής, γιος αγροτών από το Αμονακλιού που είχε γίνει δάσκαλος στην πόλη, έφτιαξε το 1813 τη σχολή της Αγίας Τριάδας με παιδαγωγικό, κατηχητικό και ανώτερο σχολείο των ελληνικών γραμμάτων. Υπήρχαν ευρύχωρες αίθουσες, μαγειρίο και διαμερίσματα για να μένουν οι φοιτητές. Ενώ υπήρχε και υδραγωγείο με κρίνη. Οδηγούμε τώρα βόρεια, ξαναπερνάμε το Γιαλό και πηγαίνουμε στο Ρογό. Ελαιόδενδρα, κυπαρίσια, σικαμινιές, ένα είδος μουριάς, λίγα πλατάνια, μα κυρίως κάθε λογής καρποφόρα δέντρα, παρατηρούσε από το 1929 ο περιηγητής με το ψευδόνυμο Αττικός σε αυτά τα μέρη στο Αυριακών ημερολόγιον. Μια καλή βαϊκέλα με πεσό στη μέση, ψώ, όπως μας τον είπαν κάποιοι κορφιανοί. Γεμάτη εμασιές καλλιέργεια, δηλαδή σε αναβαθμίδες, η περιοχή είχε στο Μεσαίωνα και αμέσως μετά περιζήτητα κτήματα που τα αγόραζαν μερικοί από τους πιο πλούσιους ανδριώτες. Η Παναγία στο έξω Ρογό, ένας ναός πραγματικά επιβλητικός. Τα σπίτια στο έξω Ρογό δεν έχουν μόνο πανέμορφες ζωγραφιές απ' έξω και εσωβάντισμα με όψη σαρδέλας, δηλαδή στενόμακρες μακριές λωρίδες φτιαγμένες με μυστρή που μοιάζουν με κύμα στους τοίχους. Σε κάποια σημεία τους είναι τόσο κοντά χτισμένα για άμυνα στις πειρατικές επιθέσεις. Αυτή η μορφή δόμησης προτιμήθηκε μάλλον την εποχή των Ενετών και ήταν χρήσιμη και μετά. Το 1674 μεγάλη επιδρομή πειρατών στη χώρα της Άνδρου στάθηκε αφορμή για μετακίνηση ευγενών πιο νότια μέσα στο νησί. Βορνά, Γαριφαλαίο, Περαίο, Έξω Ρογό, Τραβαίο είναι από τους οικισμούς που αποτελούν ένα σύνολο, το Ρογό. Στο Ρογό και συγκεκριμένα στο Γαριφαλαίο γεννήθηκε και ο δημοτικιστής φιλόλογος Δημήτρης Γλινός, που πάλεψε το αγαθό της παιδείας να δοθεί σε όλο το λαό.
η πηγή στη στίβα ανακαινισμένη. Δυστυχώς όμως τα νερά δεν είναι πια πολλά στο Ρογό και το Ρογιανό ποταμό και σήμερα θα ήταν μάλλον αδύνατο να λειτουργούν οι νερόμυλοι. Και μια καλή βαή εικονάκι αγροτικού χαρακτήρα με κάλυψη της στέγης με σχιστόπλακες που κάποτε ήταν τρόπος να κάνουν ακόμη και στέγες ναών, όπως στο Ξοκλήσι του Αγιάννη Θεολόγου στις Ευρουσιές, ανάμεσα σε απίκια και στραπουριές, στο κεντρικό τμήμα του νησιού. Αυτός ο τρόπος δόμησης είναι πανάρχαιος και αξίζει να μείνει αυτή η στέγη. Η Αγία Παρασκευή με την πηγή της ξεχωρίζει πλάι στον οικισμό Βορνά. Κτίσιμο με μπαστούνια, αφού κάποιες φορές μες στους αιώνες ο ποταμός ξεχύλιζε. Και μια βάρκα βαμμένη και έτοιμη να πέσει στο νερό. Κάποτε στο Ρογιανό ποταμό λειτουργούσαν αρκετοί νερόμυλοι, κυρίως για να αλέσουν το σιτάρι που παραγόταν στην περιοχή. Η Αγία Σοφία στον Παχύκαβο, πάνω σε παλιά βυζαντινή βίγλα. Κατεβαίνουμε στη Σγριά στο Πίδημα, που τα τελευταία χρόνια έχει γίνει μια από τις πιο διάσημες παραλίες στην Άνδρο. Όταν πήγαμε εκεί, παρότι ήταν τέλη φθινοπόρου, βρήκαμε ως και Γάλλους τουρίστες. Το μονοπάτι προς τη Σγριά στο Πίδημα απαιτεί όμως τεράστια προσοχή. Και προς Θεού, μη στηριχτείτε σε αυτά τα ξύλα. Πριν από κάποιο καιρό, ο Βαγγέλης Καλογρίδης, που η οικογένειά του έχει για 3 γενιές
εστιατόριο στο Γυαλό, μας είπε: «Και οι Κορφιανοί πηγαίνατε εκεί για μπάνιο?» Όχι. Όχι. Στη Ζυγριά στο πίδημα δεν πήγαιναν οι Κορφιανοί. Οι Κορφιανοί κάνανε μπάνιο εδώ. Και στην Αγία Κατερίνα, Μαγική Θάλασσα, αλλά και με φουρτούνα εδώ κάναμε μπάνιο. Μικρά που ήμασταν. Και ποιος πήγαινε εκεί, αυτοί που ήταν από το Ρογό? Πηγαίνανε, ναι, από το Ρογό λίγοι, κατεβαίνουν από το Κοχύλου και πήγαιναν στη Μέλισσα, Καλαμονάρι, άλλη μια Γκουρός. Αυτές ήταν οι παραλίες τους και την Ζυγριά στο πίδημα. Πιο πολύ πήγαιναν Γκουρό, Καλαμονάρι, Μέλισσα. Και με αυτά τα πλάνα ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Thanks for watching.